Οι στατίνες ρίχνουν τη χολυστερίνη. Ναι, το κάνουν. Αλλά τι κάνουν στους μύες? Εδώ έχουμε μια νέα μελέτη όπου έδωσαν σε υπέρβαρα, αλλά κατά τα άλλα υγιή άτομα, 80 μιλιγκράμμ ατορβαστατίνης. Είναι μια στατίνη, φάρμακο μείωσης χολυστερίνης, χολυστερόλης. 80 λοιπόν μιλιγκράμμ ατορβαστατίνης ημερησίως για 2 μήνες. Μετρήθηκαν μετά οι μυτοχονδριακές λειτουργίες των μυών. Πώς? Με βιοψίες. Καταλαβαίνετε τι εννοώ? Με λήψεις του ιστού των μυών. Και το αποτέλεσμα? Φάνηκε 30% μείωση στη μυτοχονδριακή λειτουργία. 30% της λειτουργίας των κυττάρων των μυών. Μέχρι και 45% μείωση στην οξυδωτική ικανότητα των μυών. Και πλήρη αναστολή της αναπνευστικής αλυσίδας στον ιστό. Σκέψου το λίγο. Κουράζεσαι με το που παίρνεις στατίνη? Πονάς? Έχεις κράμπες? Μήπως φταίει το φάρμακο? Ναι, μάλλον φταίει το φάρμακο. Ξέρουμε όμως γιατί? Να γιατί. Δεν λέμε σταμάτα τις στατίνες. Δεν σας είπα αυτό τώρα. Δηλαδή όποιος παίρνει στατίνες να τις σταματήσει. Αλλά λέω άκου το σώμα σου και σκέψου τις ανεπιθύμητες ενέργειες και μίλα με τον γιατρό σου. Δες αν πραγματικά τις χρειάζεσαι. Γιατί πολλοί γιατροί αναθεωρούμε για τις στατίνες παγκοσμίως και βλέπουμε ότι έχει όφελος συγκεκριμένος μόνο πληθυσμός και όχι όλοι από τις στατίνες. Και το όφελος δεν έρχεται επειδή μειώνουν την χολυστερόλη, αλλά λόγω άλλων δράσεων, πλειοτροπικών δράσεων λέμε. Τις κάναμε λοιπόν καραμέλες τις στατίνες. Έχουμε νέες μελέτες που δείχνουν ότι η χολυστερόλη δεν είναι το πρόβλημα από μόνη της. Ότι οι στατίνες βοηθούν μόνο και μόνο επειδή μειώνουν τη φλεγμονή. Οπότε κοίτα με τον γιατρό σου αν έχεις φλεγμονή. Και εξηγώ όταν λέμε ότι η φλεγμονή είναι το πρόβλημα, τι εννοούμε με αυτό. Τι εννοούμε μεταβολική κάμψη. Τι εννοούμε μεταβολικά υγιείς άνθρωποι και τι εννοούμε μεταβολικά μη υγιείς άνθρωποι. Τι εννοούμε κάμψη της λειτουργίας του μυτοχονδρίου. Αυτό είναι το πρόβλημα. Και με τις στατίνες γίνεται ακόμα χειρότερο από ό,τι είδατε. Μάλιστα στο πιο σημαντικό μεταβολικό όργανό μας που είναι οι μύες μας. Πρέπει να γίνει λοιπόν ολοκληρωμένη δουλειά με τον γιατρό σας. Οι στατίνες έχουν λόγο ύπαρξης σε συγκεκριμένους μόνο ασθενείς και για συγκεκριμένα μόνο χρονικά διαστήματα. Έχω μιλήσει για το ποιοι εξαιρούνται. Ευχαριστώ πολύ. Ακολουθείτε και μοιράζετε το περιεχόμενο για να ενημερώνετε ο κόσμος. Να είστε καλά. Με υγεία.